Κυριακή 19 Γενάρη, Σωτήριον έτος 2025. Και αφού ο καιρός σήμερα μας έκανε τη χάρη και έβγαλε λιακάδα, μαζευτήκαμε 5 φίλοι για να κάνουμε ένα mini tour στη Βόρεια Κέρκυρα. Αφού πιάμε το καφέ μας στο Κούπα, συνεχίσαμε για Σολάρι, περάσαμε από Εθνική Παλιοκαστρίτσας, ανεβήκαμε για Λάκωνες, συνεχίσαμε για Μακράδες, Άι Γιώργη, φτάσαμε Σιδάρι, Ρόδα, Χαράβι, ανεβήκαμε για Παντοκράτορα, μετά πήγαμε Σπαρτίλα, κατεβήκαμε όλες τις κατηφόρες του Σπαρτίλα, ζιγζακ και φτάσαμε στον Ύψο και από εκεί επιστρέφαμε στην κοιλιά μας. Τώρα θα μου πείτε, χεστήκαμε τι κάνατε εσείς την Κυριακή. Αλλά περιμένετε και θα δείτε, γιατί στο Παντοκράτορα συνέβησαν μερικά περίεργα πράγματα. Πολύ περίεργα πράγματα. Και λίγο μετά τους Λάκωνες κάναμε την πρώτη μας στάση. Να απολαύσουμε τη θέα και να πάρουμε μερικές λήψεις με τον drone. I can hear the sound of a heartbeat before it calls out. Will never leave my memory of bloodshed all around. And I could see a tear on my father's face before it falls out on my enemy. How could I have ever let you down? And all these trees eyes grow, cut our teeth and make our bonds right here. And play with shields made of stone, share our dreams and sit at thrones. Be still, 'cause I see smoke up ahead and I got steel in my hands. Εντάξει, φτάνει. Έχουμε και δρόμο μπροστά μας. Δεν θα ξημερώσουμε εδώ πάνω. Για κάποιο λόγο που δεν έχω καταλάβει ακόμα, περάσαμε μέσα από το χωριό των Μακράδων, στο Πλακόστρωτο. Είμαι σίγουρος ότι το πρωί που ξύπνησαν οι κάτοικοι του χωριού, ανεπομονούσαν πώς και πώς να δουν 5 βλαμμένους με τις μηχανές να περνάνε μπροστά από τις αυλές τους. Πρέπει να χάρηκαν πολύ. Επόμενη στάση, Θέα Χελιδόνη. Θα σηκώσουμε και εδώ τον drone και θα δούμε το βορειοδυτικό άκρο της Κέρκυρας. Και φυσικά την παραλία του Άι Γιώργη των Πάγων. Άντε ρε, πάμε, κοιμηθήκαμε. Κατεβήκαμε στην παραλία του Άι Γιώργη και από εκεί χωρίς στάση συνεχίσαμε μέχρι το βουνό του Παντοκράτορα.
Είμαστε στο πιο ψηλό βουνό της Κέρκυρας, γύρω στα 900 μέτρα ύψος και κάτι ψηλά. Βέβαια 900 μέτρα πλέον κοντεύουν να φτάσουν οι αερονοξύστες στο Ντουμπάι. Και η ατμόσφαιρα εδώ πάνω είναι ελαφρώς ηλεκτρισμένη. Καταλαβαίνετε το λόγο, Έχει μερικές κεραίες εδώ πάνω. Για την ακρίβεια θα μπορούσαμε να πούμε ότι το βουνό του Παντοκράτορα έχει μερικές κεραίες με λίγο βουνό από κάτω. Με συγχωρείτε λίγο, αλλά θα βγάλω το πουλί μου έξω σήμερα. Θα κάνουμε άκρη για να έχει χώρο το πουλί σου να βγει έξω να πετάξει. Τadaan! Τον drone εννοούσα, ρε. Θα πάρουμε μερικές λήψεις με τον drone. Ίσως να αναρωτιέστε τώρα τι ήταν αυτό το περίεργο που έγινε πάνω στον Παντοκράτορα. Αυτό που σας είπα στην αρχή του βίντεο. Εκεί που καθόμασταν λοιπόν
Λίγο κάτω από τη Μεγάλη Κεραία, δίπλα από το μοναστήρι, ακούσαμε έναν υπόκοφο ήχο. Στην αρχή δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε από πού έρχεται αυτός ο ήχος. Κοιτάξαμε ψηλά και είδαμε ένα μετεωρίτη να έρχεται κατά πάνω μας. Έπεσε ακριβώς πάνω στο βουνό. Η έκρηξη ήταν τεράστια. Ένας Θεός ξέρει πώς γλιτώσαμε. Αυτά λοιπόν. Αν είχατε στο μυαλό σας να επισκεφτείτε το βουνό του Παντοκράτορα, αργήσατε. Τώρα έχει γίνει παιδιάδα. Αν καταφέρατε να δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος, τι να σας πω. Καλά να πάθετε. Από εμάς γεια σας και να περνάτε καλά.